Γεια σας παιδιά, είμαι ο Βαγγέλης Μινάς και παρακολουθείτε το συγκριτικό κάμερας ανάμεσα στο Xiaomi Mi 8 και το OnePlus 6. Ας ξεκινήσουμε. Από τις οθόνες των συσκευών, παιδιά, βλέπω για άλλη μια φορά ότι τα χρώματα είναι λίγο πιο έντονα στο OnePlus 6. Από εκεί και πέρα δεν μπορώ να κρίνω όσον αφορά την ευκρίνεια των συσκευών, καθώς οι οθόνες μπορούν πολύ εύκολα να σε ξεγελάσουν. Αυτό είναι κάτι που πρέπει να κάνετε εσείς. Πάμε να δοκιμάσουμε το autofocus. Νομίζω και οι δύο συσκευές θα πάνε πολύ καλά σε αυτό το κομμάτι. Βλέπω εδώ πέρα ότι το texture, η υφή του φλοιού του δέντρου έχει περισσότερη λεπτομέρεια στο OnePlus 6. Αλλά όπως είπαμε, δεν μπορούμε να είμαστε 100% σίγουροι, τουλάχιστον εγώ, από τις οθόνες των συσκευών. Το δυναμικό εύρος θεωρώ πως είναι λίγο καλύτερο στο Mi 6, στο Mi 8, συγγνώμη. Και τα χρώματα, όπως ανέφερα και πριν, είναι λίγο πιο έντονα στο OnePlus 6 και λίγο πιο κοντά στην πραγματικότητα, πιο φυσικά στο Xiaomi Mi 8. Πάρα πολύ ωραία. Ας δοκιμάσουμε και τη σταθεροποίηση εικόνας. Αυτά και με το κομμάτι του βίντεο, παιδιά. Πάμε να δούμε και κάποια δείγματα φωτογραφιών. Όπως μπορείτε να δείτε και εσείς, είναι δύσκολο να πει κανείς ποια συσκευή υπερέχει. Απλά η παρατήρηση που θα ήθελα να κάνω είναι ότι τα χρώματα στο OnePlus είναι πιο φυσικά, ενώ στο Mi 8 είναι ελαφρώς πιο θερμά. Επίσης, σε κάποια δείγματα, η ευκρίνεια στο OnePlus είναι καλύτερη. Όπως είναι αναμενόμενο, στο 2x zoom το Mi 8 έχει ξεκάθαρο το πάνω χέρι χάρη στο τηλεφακό του. συνθήκες του δωματίου
το Portrait Mode είναι ξεκάθαρα ανώτερο στο OnePlus 6. Ενώ στη selfie τα πράγματα περιπλέκονται, καθώς στην περιοχή του προσώπου το Mi 8 έχει λιγότερο θόρυβο, αλλά από την άλλη το OnePlus αποτυπώνει με περισσότερη λεπτομέρεια τα μαλλιά και τα γένια. Και οι δύο συσκευές μας δίνουν τη δυνατότητα για Full HD Slow Motion στα 240 fps, αλλά το αποτέλεσμα στο OnePlus είναι ξεκάθαρα καλύτερο. Ωραία παιδιά, ήρθε η ώρα να δοκιμάσουμε τις συσκευές μας και σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού. Αυτό που βλέπω από τις οθόνες των συσκευών είναι ότι το OnePlus 6 έχει πιο ψυχρά χρώματα, ενώ το Mi 8 πολύ πιο θερμά, πολύ πιο κυτρινισμένα. Μου θυμίζει τις συσκευές της Samsung που είχαν ακριβώς το ίδιο θέμα. Από άποψη λεπτομεριών δεν μπορώ να κρίνω σωστά αυτή τη στιγμή από τις οθόνες των συσκευών. Αυτό πρέπει να το κάνετε εσείς από τις δικές σας οθόνες. Αλλά θεωρώ πως το OnePlus 6 ίσως υπερέχει. Σε θέμα απόδοσης χρωμάτων σίγουρα υπερέχει. Σε θέμα θορύβου δεν είναι ξεκάθαρο, αλλά θεωρώ πως το OnePlus 6 έχει περισσότερη λεπτομέρεια. Για να δοκιμάσουμε και το autofocus. Αυτά με την κύρια κάμερα, ας δοκιμάσουμε και την selfie κάμερα. Όπως μπορείτε να δείτε και εσείς παιδιά, η εικόνα στο OnePlus 6 είναι πιο ζουμαρισμένη. Αυτό σημαίνει ότι το Mi 8 έχει πιο ευρυγόνιο φακό και είναι καλύτερο, προτιμότερο στη selfie, γιατί μπορούμε να πάρουμε στο πλάνο μας περισσότερα άτομα. Όσον αφορά την ποιότητα του βίντεο, θεωρώ πως αυτή τη φορά υπερέχει το Mi 8, νομίζω είναι ξεκάθαρο αυτό, αλλά πάλι υπάρχει το ενδεχόμενο να με ξεγελάνε οι οθόνες των συσκευών. Αυτά λοιπόν παιδιά, και με την selfie κάμερα ζούμε και κάποια δείγματα φωτογραφιών. Σε χαμηλές συνθήκες φωτισμού είναι ξεκάθαρο πως τα χρώματα στο OnePlus είναι πιο φυσικά, ενώ στο Mi 8 όπως και στις περισσότερες ναυαρχίδες της Samsung είναι πιο κυτρινισμένα. Από την άλλη, με ελάχιστες εξαιρέσεις, στα περισσότερα δείγματα το Mi 8 έχει λιγότερο θόρυβο και αυτό είναι κάτι το οποίο δεν φαινόταν από τις οθόνες των συσκευών.
Κλείνοντας, θα ήθελα να σας πω κάτι που επαναλαμβάνω συχνά στα βίντεό μου. Ποτέ δεν πρέπει να κρίνουμε τις φωτογραφίες από τις οθόνες των συσκευών, καθώς πολύ εύκολα μπορούν να μας ξεγελάσουν. Επίσης, το λάθος που κάνουν πολλοί χρήστες και ιδιαίτερα κάτοχοι συσκευών της Xiaomi είναι να κρίνουν μια συσκευή χωρίς να έχουν κάποια άλλη δίπλα τους στο σημείο αναφοράς, απλά υποθέτοντας ότι η προηγούμενη συσκευή τους ή μια άλλη που δοκίμασαν σε παρόμοιες συνθήκες θα έβγαζε καλύτερες φωτογραφίες ή θα είχε λιγότερο θόρυβο. Ποτέ, και το παραλαμβάνω ξανά, ποτέ οι συνθήκες φωτισμού δεν είναι ίδιες. Και ακόμη και η διαφορά στη γωνία λήψης μπορεί να επηρεάσει το αποτέλεσμα, ιδιαίτερα σε κοντινά πλάνα. Link για να κατεβάσετε τα δείγματα φωτογραφιών, καθώς και για να αγοράσετε αυτές τις συσκευές όσοι θέλετε να στηρίξετε τη δουλειά μου, θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Αυτό ήταν λοιπόν το συγκριτικό κάμερας ανάμεσα στο Mi 8 και το OnePlus 6. Ποια είναι η γνώμη σας για τις φωτογραφικές επιδόσεις των δύο συσκευών? Αφήστε ένα σχόλιο με την άποψή σας και φυσικά αν σας άρεσε το βίντεο μου, μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και κλικ στο καμπανάκι των ειδοποιήσεων για να μην χάνετε ποτέ τα νέα μου βίντεο.